Γεια σας, είμαι ο Σικιανάκης και σήμερα θα κάνουμε review για την Bandai Ryuger Wing Gundam. Στην πρώτη δούμε τη φιγούρα, θα δούμε το κουτί που είναι. Όπως είναι το μπροστινό μέρος, έχουμε το Bandai Namco logo, το Bandai Spirits logo, το Ryuger logo. Εδώ έχουμε τον φιγούρας Wing Gundam και αυτό εδώ, πότε είχε βγει το 2021. Όπως είναι από κάτω το κουτί, from the side and the other side. Και από κάτω δεν έχει κάτι από πάνω. Έχουμε όμως κάποιες poses φίγουρα και σωμορδικό stuff. Έχω ρίξει κάτι πράγματα. Τέλος πάντων, πάμε να δούμε τώρα τη φίγουρα πιο κοντά. Σε πηγαίνοντας πιο κοντά, πάμε να δούμε τις πάρα πολύ ωραίες λεπτομέρειες. Φίγουρα εδώ. Έχουμε το ωραίο. Εδώ που έχουμε κάποια ωραία χρώματα εδώ, είναι και με τα αυτοκόλλητα του εδώ και ωραίο color separation με το V-fin, little chin και γενικά το άσπρο and the little head Vulcans εκεί. Έχουμε και ωραίο αυτοκόλλητο από πίσω και από πάνω από το κεφάλι του, κατεβαίνοντας κάτω στο στήθος του με κάποιες ωραίες λεπτομέρειες και ένα αυτοκόλλητο, είναι ένα πράσινο αυτοκόλλητο. Μόνο έτσι μπορείτε να το δείτε. Okay. Έχουμε τις ώμους του εδώ που έχουμε ωραίες λεπτομέρειες και λίγο inner frame poking out. Να και τα φτερά εδώ που είναι πολύ ωραία, αλλά θα μιλήσουμε για αυτά αργότερα. Τα χέρια εδώ, θέλω να το κάνω focus συνέχεια. Έχουμε ωραίες λεπτομέρειες και έχουμε και αυτό εδώ μπορεί να κουνήσει για κάτι αργότερα. Να πως είναι τα χέρια εδώ. Κατεβαίνοντας κάτω όμως, έχουμε και άλλες ωραίες λεπτομέρειες μπροστά, αριστερά, δεξιά και πίσω. Και κιόλας κατεβαίνοντας στα πόδια, έχουμε και άλλες πολλές ωραίες λεπτομέρειες, είναι και από τα πόδια εδώ και από κάτω από τα πόδια εδώ, είναι ωραία. Και φτερά εδώ είναι πάρα πολύ ωραία, έχω βάλει κιόλας κάποιες από τα decals που σου δίνουνε και φαίνονται πολύ ωραία. So overall, when it comes to the detail, this thing is πάρα πολύ ωραίο. Και κιόλας έχει πολλά αξεσουάρ. So έχουμε standard fist που έχουμε ήδη, έχουμε these two, αυτά τα δύο χέρια για να πιάνεις το beam saber που θα το δείξουμε σε λιγουλάκι. Μετά έχουμε δύο ανοιχτά χέρια, αν θέλεις να κάνεις ανοιχτά τα χέρια και spread out. Και μετά έχουμε αυτό εδώ το χέρι for the Buster Rifle που να το εδώ, είναι πολύ ωραίο. To attach it, να προσπάνεις το Buster Rifle και μετά το χέρι και πρέπει να το κάνεις σε δύο, να το βγάλεις όπως έτσι και μετά βάζεις αυτό τρύπα σε αυτό το peg εκεί στο χέρι. Συγγνώμη. Ωραία. Και μετά κουμπώνουμε αυτό και μετά παίρνεις αυτό το χέρι, δεν έχει στενάχωρα, ένα έξτρα χέρι να το βάλεις εδώ και να το βάζουμε εδώ και boom. Έχουμε τώρα το Wing Gundam να έχει το Buster Rifle και δεν έχει ούτε κανένα πρόβλημα να το κρατάει. Μετά όμως έχουμε αυτή την ασπίδα που είναι πάρα πολύ ωραία και έχουμε αυτό το πραγματάκι εδώ που κουνάει πάνω και κάτω και κουνάει. Μπορείς όμως ή να το βάλεις σε αυτό το χέρι ή στο άλλο, αν προσέλεις, αν θες να το βάλεις, αν θες να το βάλεις σε αυτό το χέρι, γυρνάς αυτό εδώ έτσι, αν θες να το βάλεις σε αυτό το χέρι που θα το βάλουμε, θέλεις αυτό να είναι σε αυτή τη θέση. Και μετά βγάζουμε χέρι και κουμπώνουμε από την ασπίδα εκεί. Όπως το κουμπώνεις εδώ, ωραία και εύκολα. Και να πως είναι το Gundam με το Buster Rifle και την ασπίδα του. Αλλά όμως we want the Beam Saber. Πού είναι το Beam Saber? Είναι εδώ μέσα γιατί boom,
το φυλάζεις εδώ, θα το βγάζεις και μετά βγάζεις το χέρι εδώ, να το αλλάξεις με αυτό το χέρι που μετά πρέπει να το βγάλεις. Δώστε μου ένα, ωραία, το έχουμε. Οκ. Να έχουμε ένα port separator εδώ. Και οπότε μετά από 3 λεπτά σχεδόν το βγάζουμε και μετά παίρνεις το beam saber εδώ, θα βρεις αυτή την τρύπα και θα το βάλεις εκεί που είναι το δάχτυλό μου στο χέρι. Το κουμπώνεις. Είναι λίγο δύσκολο όταν έχεις μια κάμερα στη μέση σου, αλλά όχι και αδύνατον. Μετά το βάζει και μετά παίρνεις the beam saber effect, το κουμπώνεις μέσα προσεκτικά και το βάζεις μετά στο χέρι. Και φυσικά είναι το ίδιο και με το άλλο χέρι που σου δίνουνε και φαίνεται ωραίο. Σου δίνουν όντως 2 από αυτά εδώ, αλλά έχεις μόνο ένα beam saber, so yeah. So yeah, έχουμε κιόλας this. So being in a real grade, the whole point of the real grade σειρά είναι πως είναι πολύ αληθινό ρομπότ αντί σε ένα mecha model kit. Οπότε παίρνεις πάρα πολλά decals που τα βάζεις και δεν τα έχω βάλει όλα, έχω βάλει μόνο αυτά που θέλουν να σου βάλουν γενικά, αλλά έβαλα όμως αυτά εδώ στα φτερά εδώ, εκεί και εδώ μπορείτε να δείτε και φαίνονται ωραία. Αλλά τώρα που έχουμε δει όλο το αξεσουάρ που είναι πάρα πολύ ωραία, έχει το μόνο πράγμα που θα που θα ήθελα ήταν να είχαν ένα δεύτερο χέρι για το Buster Rifle, για να μπορείς αντί μόνο να το βάλεις σε αυτό το χέρι να το βάλεις και στο άλλο, για να κάνεις περισσότερες poses. Jesus, αυτό δεν θέλω να βγει. Σε θέλω να βγεις, bro. Έλα τώρα. There we go, finally, Jesus. Sorry γι' αυτό, απλώς μου πήρε λιγουλάκι. Αυτό παίρνει κιόλας λιγουλάκι να βγει. So, μπροστά. Αυτό επίκες είναι το ίδιο. Αυτό εδώ είναι πολύ πιο εύκολο να το βγάλεις σε σχέση με το holding hands για το beam saber. Και ένα πρόβλημα εδώ, αλλά τον έχω πάρει εδώ και καιρό. Τον έχω πάρει πολύ σύντομα, όπως πρέπει να το βγάλεις στη συνέχεια. Τώρα μετά από αυτό, πάμε να μιλήσουμε για την άρθρωσή του τώρα. Έχουμε ένα ball joint και ένα hinge joint στο κεφάλι. Μπορείς να πας με focus πια μέχρι εδώ πάνω και μέχρι εδώ κάτω. Μπορείς να πας αριστερά και δεξιά. Μπορείς να το γυρίσεις, αν το έχεις στη μεριά, τελείως γύρω, πρόσεχε φανταβήφε να μην σπάσει. Τα χέρια είναι σε ένα peg και μπορείς να βγάλεις τα φτερά από πίσω, που έχουμε ένα hinge joint εδώ, ένα hinge joint εδώ και εδώ και εδώ και εδώ, εκεί και εδώ. Μπορείς να το πάρεις τελείως πάνω, έτσι ή έτσι, και φυσικά να το βάλεις τελείως κάτω, που είναι πάρα πολύ ωραίο. Και μπορείς όμως να το βγάλεις από τη μέση του χεριού, θα βγει τελείως γύρω. Short pad, έχουμε ένα hinge joint εδώ
Άρα είναι focus. Μπορείς ένα hinge joint εδώ στο χέρι και να πάει τελείως πάνω και να πάει το χέρι μέχρι εδώ πάνω, σε περίπου ίσια. Έχουμε και ένα butterfly joint εδώ που είναι ωραίο. Bicep. Oh God. Έχουμε ένα bicep swivel, είναι πάρα πολύ σκληρό στη δικιά μου φιγούρα. Έχουμε ένα hinge joint εδώ σε αυτά τα νύχια εδώ που μετά σε αφήνει να κάνεις ένα full elbow joint στο χέρι. Τα χέρια εδώ είναι προς ένα ball joint, μπορεί να κάνει ό,τι θέλεις. Το torso είναι σε ένα kind of like an extending ball joint και έχουμε κάνε focus παρακαλώ και μπορείς κιόλας να το κάνεις μπροστά μέχρι εδώ, θα το πας πίσω μέχρι εδώ, στα αριστερά δεξιά και να το γυρίσεις γύρω γύρω. Μετά τα πόδια αυτά μπορούν να πάνε μέχρι εδώ μπροστά ή αλλιώς θα φύγουνε, πρόσεχε αυτό να μην φύγει, αυτά πάνε μέχρι εδώ πάνω και αυτό το back skirt μπορεί να πάει butterfly, μπορεί να πάει πίσω. Τα πόδια έχουμε ένα drop down hip εδώ που το κάνει να είναι και τα δύο κάτω, που το κάνει τα πόδια, θα πάει τελείως μπροστά, και μέχρι, μέχρι εδώ πίσω, αλλά όμως μπορείς να το έχεις τελείως έτσι, να κάνεις ένα πάρα πολύ, αυτό βγαίνει λίγο εύκολα, αλλά είναι εύκολο. Τελείως, να κάνει ένα σπαγκάτο. Και αν νομίζατε το hip joint ήταν squeaky, έχει και ένα thigh joint εδώ. Για το γόνατο έχουμε ένα πολύ ωραίο double bend at the elbow. Και έχουμε εδώ για το πόδι, μπορούμε να πάμε τελείως μπροστά, μέχρι εδώ κάτω και μπορούμε να κάνουμε ένα ωραίο tilt στο πόδι, ωραίο, και μπορείς λιγουλάκι να το γυρίσεις. Αυτή ήταν η άρση. Overall είναι πάρα πολύ καλή. Το μόνο πράγμα που θα ήθελα ήταν τα πόδια να μην είναι τόσο σκληρά και σε αυτό εδώ το πόδι αυτό δεν κουμπώνει τελείως. Αυτό είναι μια χαρά, δεν ξέρω γιατί αυτό δεν κουμπώνει τελείως. Έχει πάρα πολύ καλή άρθρωση αυτός εδώ. Αυτό εδώ το waist φοβάμαι να είναι χαλαρό με το χρόνο που περνάει. So just be careful αν είναι το δικό σου λίγο loose και κιόλας πρέπει να έχεις να τον έχεις ίσια γιατί αλλιώς θα πέσει λόγω από τα φτερά. Αν έχει κιόλας αυτό εδώ που κουνάει the hip skirts, which is interesting. Τέλος πάντων, come on, κάτσε τώρα. Υπάρχει ένα αξεσουάρ που ξέχασα να πω που έχει αυτό εδώ, αυτή τη βάση εδώ που απλώς έχει ένα σημείο εδώ που το κουμπώνεις, που απλώς το κουμπώνεις εδώ και μπορείς να τον κάνεις να πετάει. Θα το πούμε αυτό αργότερα. Και διαλύεται. Τώρα όμως που έχουμε δει την άρθρωσή του, πρωτού δούμε το τελευταίο πράγμα που αυτός κάνει, πάμε να δούμε το ύψος του. Να δούμε κάποια άλλα gameplay kits σαν το High Grade Revive Goof και τη High Grade Gundam D Origin RX-78. Συμμονείς πως είναι με αυτούς. Να δίπλα και αυτός εδώ έπεσε. Με την Gundam D Origin Gun Cannon. Να δίπλα σε κάποιες Movie Monsters φιγούρες, σαν τη Bandai Movie Monster Series με 4 Godzilla.
και τη Bandai Movie Monster Series Gamma φιγούρα. Και για ένα random comparison, να δίπλα to this, αυτόν τον τύπο και Sonic. Oh wow, έκατσε, είμαι όμως έρπικτος. So that's it for the size comparisons, but we're still not done, because this guy τα μορφώνεται. So, let's do this. So, θα χρειαστούμε αυτά εδώ και να oh no, sorry γι' αυτό. Όπως έλεγα, να βγάλουμε τα χέρια. Βγάλουμε τα χέρια του. Ναι. Και τώρα είμαστε έτοιμοι. Τώρα πρώτα θα γυρίσουμε το κεφάλι γύρω γύρω. Μετά θα κάνουμε τα χέρια αυτά, όχι τα χέρια, αυτό που είναι στους ώμους να κάνουμε slide out και μετά να κατευθούν κάτω. Μετά θα κουνήσουμε το the elbow και μετά θα βγάλουμε, we're gonna open up this panel, θα βγάλουμε αυτό εδώ, μπώσουμε πίσω και το κάνουμε μπροστά, κάπως έτσι, και μετρικά θα το κάνουμε και για την άλλη μεριά. Προσέχετε να μην σπάσετε κάτι. Βγάζουμε αυτό. Βγάζουμε αυτό που έχει τα νύχια εδώ μπροστά. Και μετά το φέρνουμε μπροστά. Μετά για τα φτερά πρέπει να το κάνουμε λίγο πάνω και να το κατεβάσουμε κάτω, κάπως έτσι. Να θέλεις να είναι τελείως κάτω. Για τα πόδια, this is the cool bit. So, δεν πρέπει να το βγάλεις, αλλά εγώ θα, για να είναι λίγο πιο εύκολο για εσάς να σας το δείξω, θα το βγάλω με το σώμα του. Θα πάμε αυτά εδώ μπροστά. Και μετά το πόδια θα το έτσι και μετά θα ξεκουμπώσουμε so that it looks like this. Θα βάλουμε μετά πίσω και μετά bend that even more και μετά βγάζουμε this little panel here, μετά το βγάλουμε τελείως πάνω, κάπως έτσι, το βάλουμε έτσι, and αυτά εδώ βγαίνουν πολύ εύκολα, κάπως έτσι, και μετά σιώνουμε το πόδι και κάνουμε τελείως το πατούσα κάτω. Και αυτό είναι ένα πόδι. Αυτό είναι όντως πολύ ωραίο, especially για ένα model kit. Είναι πάρα πολύ ωραίο και δεν είναι τόσο finicky, γιατί πολλά model kit μεταμορφώσεις μπορεί να είναι λίγο finicky και μετά να βγάζουν πολλά κομμάτια. Αυτό έχει κάτι τέτοιο, αλλά δεν είναι όσο χάλια σε κάποια άλλα που θα μιλήσουμε για μια μέρα. Τώρα για να το ξαναβάλουμε πίσω εδώ. Και τέλος, τα φτερά εδώ, να τα ξέχασα. Απλώς θέλεις να τα κάνεις, just flare them out. Like so. Θέλεις να είναι κάπως σαν έτσι. So πάλι κάνε το ίδιο και για την άλλη μεριά. Ωραία. Και μετά αυτή η ασπίδα βάζουμε αυτό κάτω. Μετά για το Buster Rifle έχουμε εδώ το χέρι του, το κάνουμε πίσω και θα βγάλουμε αυτό εδώ που θα μπορούμε να το κουμπώσουμε εκεί που είναι την τρύπα που έχει η ασπίδα. Το κουμπώνουμε στην ασπίδα και μετά αυτά εδώ θα κουμπώσουν εκεί που είναι τα φτερά. Κουμπώσε το έτσι. And boom, we have the bird mode of the Wing Gundam. Όχι μια κακή μεταμόρφωση. It could have been λίγουλάκι πιο εύκολο, αλλά σε σχέση με άλλα model kits δεν είναι κακό.
Και κιόλας, μπορούμε κιόλας να βάλουμε αυτή τη βάση. Δώστε μου just ένα δευτερόλεπτο. Okay. Ωραία, συγγνώμη για αυτό το πράγμα. We were having some technical difficulties. Χρησιμοποιήσει την ίδια βάση for the bird mode. Okay. Αυτή η βάση δεν είναι καλή, αν δεν το έχετε καταλάβει. Και okay, δώστε μου ένα δευτερόλεπτο. Ξανά. Okay, και μετά slide him in just like that. And there is the bird mode. Φαίνεται ωραίο. Sorry που αν είναι λίγο κονιστικό πρέπει εγώ να το κρατάω τώρα την κάμερα. Αλλά φαίνεται ωραίο. Παρέχουμε όμως... Okay, αυτό πήγε. I'm not gonna show you. Στη βάση το ίδιο είναι. Γιατί θέλω να βγει αυτή η βλακεία από τη μέση μας. Because έχουμε άλλο ένα πράγμα. The second bird mode που είναι συγκεκριμένο σε αυτή τη φιγούρα. So βγάζουμε αυτό. Μετά θα βγάλουμε το σώμα γιατί αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Βάζουμε όλα αυτά εδώ. Random topic, αλλά ευχαριστώ πάρα πολύ για τα views που έχετε δει όλοι σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όλους που έχετε δει τα προηγούμενα βίντεο. Είναι πολύ ωραίο το support που μου δίνετε. Και I really appreciate it. Anyways, is off topic, πίσω στο review. Απλώς θα γίνας τελείως ανάποδα. Κάπως έτσι, please, πρέπει να προσέχετε γιατί αυτό μπορεί να, αν δεν προσέχετε μπορεί εύκολα να σπάσει ή κομμάτια να βγουνε. Και αυτό εδώ απλώς θα το βάζεις στο κεφάλι και κάνεις αυτό έτσι και τα κάνεις λίγο πιο flare out, κάπως έτσι. Και πάλι δεν χρειάζεται να το βγάλεις, εγώ όπως το κάνω γιατί είναι πιο... And there's this! Oh wait. Κακά πρέπει να βγάλεις και αυτά, αλλά το ίδιο είναι. This thing. This is only specific σε αυτή τη φιγούρα because the wing έχει μόνο the other bird mode που δείξαμε πριν. But as όσο ηλίθιο είναι αυτό το πράγμα, I like it. It's fun. It's cool. And yeah, that was my review of the Real Grade Wing Gundam. My overall thoughts, I'm gonna give this ένα πολύ ωραίο 9,5 από 10. Πάρα πολύ καλή φιγούρα, το detail είναι πάρα πολύ ωραία. Το color separation είναι πολύ ωραίο, το build ήταν ωραίο. Τα accessoire είναι ωραία, απλώς θα ήθελα να έχει ένα δεύτερο χέρι for like the Buster Rifle και να ήταν λίγο πιο εύκολα τα χέρια να βγούνε. Η μεταμόρφωση, η άρθρωση ήταν πάρα πολύ ωραία. Απλώς θα ήθελα να ήταν λιγότερο squeaky, αλλά again, this is μια φιγούρα που έχω πάρει πολύ νωρίς, μάλλον θα έχει να κάνει με αυτό. Και γενικά είναι μια καλή φιγούρα. Το πήρα στο Fantasy για περίπου 25 ευρώ. Καλή τιμή, πάρα πολύ καλή τιμή. Και αν θέλετε να αρχίσετε the Real Grade Line, αυτό εδώ και μια άλλη φιγούρα που σκέφτομαι να κάνω ένα review, δεν θα σας πω τι είναι, πρέπει σίγουρα
μην πάρετε, αλλά και θα πούμε όμως σύντομα κάποιες κακές φίγουρες. Το έχω αφήσει πολύ απλό, αλλά θα γίνει. Αλλά εδώ όμως, σε αυτή τη φιγούρα, όπως σου είπα πριν, πάρα πολύ καλή and I highly recommend it. Ωραία παιδιά, αυτό ήταν το review μου, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε like, subscribe, να πατήσετε στο καμπανάκι να δείτε τις ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο που θα βγάζω. Και θα σας δω την επόμενη φορά. Peace!